Μέχρι την δεκαετία του 1960, οι Ηνωμένες Πολιτείες χαρακτηρίζονταν από βαθιά και συστηματική κοινωνική ανισότητα. Παρότι το Σύνταγμα διακήρυσε την ισότητα όλων των πολιτών, στην πράξη, μεγάλα τμήματα του πληθυσμού και ιδιαίτερα οι Αφροαμερικανοί ζούσαν υπό καθεστώς διακρίσεων και αποκλεισμού. Σε πολλά σημεία των Ηνωμένων Πολιτειών, οι Αφροαμερικανοί δεν επιτρέπονταν να χρησιμοποιούν τα ίδια μέσα μεταφοράς. Δεν πήγαιναν στα ίδια σχολεία, δεν περιθάλπτονταν στα ίδια νοσοκομεία, δεν αντιμετωπίζονταν σαν ισότιμοι πολίτες. Ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ υπήρξε μία από τις σημαντικότερες προσωπικότητες του 20ου αιώνα και σύμβολο του αγώνα για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Σε μια εποχή έντονων φυλετικών διακρίσεων στις Ηνωμένες Πολιτείες, αφιέρωσε τη ζωή του στην προάσπιση της ισότητας, της δικαιοσύνης και της ειρηνικής συνύπαρξης των ανθρώπων. Έχει μείνει στην ιστορία η ομιλία του με τίτλο «Έχω ένα όνειρο» «I have a dream», στη διαδήλωση που ο ίδιος είχε οργανώσει στην Ουάσιγκτον για την εργασία και την ελευθερία στις 28 Αυγούστου 1963 μπροστά σε 250.000 συγκεντρωμένους, είχε πει «Έχω ένα όνειρο, ότι τα 4 μικρά μου παιδιά θα ζήσουν μια μέρα σε μια χώρα όπου δεν θα κρίνονται από το χρώμα του δέρματός τους, αλλά από τον χαρακτήρα τους». I have a dream. My 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Αντίστοιχα, ο Απόστολος Παύλος, στην επιστολή του προς Φιλίμωνα, του ζητάει να δεχτεί πίσω τον δραπέτη δούλο του, τον Ονήσιμο, όχι ως δούλο, αλλά ως χριστιανό αδελφό. Ουκέτι ως δούλον, αλιπέρ δούλον, αδελφών αγαπητών, μάλιστα εμεί, πόσο δε μάλλον σύ, και εν σάρκη και εν Κυρίω. Όχι πλέον ως δούλο, αλλά παραπάνω από δούλο, σαν αγαπητό αδελφό, αγαπητό μάλιστα σε εμένα, πόσο μάλλον αγαπητόν σε εσένα, και ως άνθρωπος που θα σε υπηρετεί με πίστη και αφοσίωση, και ως αδελφός εν Κυρίω. Με τον τρόπο αυτό ο Απόστολος Παύλος τονίζει ότι στη νέα αδελφική σχέση που έχει δημιουργηθεί μέσω του Χριστού δεν υπάρχει χώρος για δουλεία. Για ένα χριστιανό, ένας άλλος χριστιανός είναι αδελφός εν Χριστώ, όχι δούλος. Ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, αντιλαμβανόμενος από νωρίς την αδικία σε βάρος των Αφροαμερικανών, επέλεξε να αγωνιστεί ενάντια στο ρατσισμό μέσω της μη βίας, εμπνευσμένος από τις ιδέες του Μαχάτμα Γκάντι και του Αποστόλου Παύλου. Πίστευε ότι η ειρηνική αντίσταση μπορούσε να επιφέρει ουσιαστικές αλλαγές χωρίς να διαιωνίσει το μίσος. Αντίστοιχα, ο Απόστολος Παύλος προτρέπει τους χριστιανούς «Μη ανταποδίδοντες κακόν αντί κακού». Επιστολή προς Ρωμαίους. Ιερέας ο ίδιος γνώριζε σε βάθος τις ιδέες και τις διδαχές του Αποστόλου Παύλου. Ταυτίζονταν μαζί του σε τέτοιο βαθμό που θέλοντας να περάσει το μήνυμα για τις αλλαγές που πίστευε ότι έπρεπε να γίνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, συνέταξε την υποτιθέμενη επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς την Αμερική. Ένα κείμενο που σε ύφος και διάρθρωση αντίστοιχη των επιστολών του Παύλου στυλίτευε την αδικία στην χώρα του και πρότεινε λύσεις στα κοινωνικά της προβλήματα. Επίσης, σε μια επιστολή του από τις φυλακές του Μπέρμιγχαμ της Αλαμπάμα, μιας πολιτείας του νότου των Ηνωμένων Πολιτειών, γνωστής για την ρατσιστική πολιτική της, ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ παραλληλίζει τον εαυτό του με τον επίσης φυλακισμένο Απόστολο Παύλο.
Συγκεκριμένα, στην επιστολή του αναφέρει «Βρίσκομαι στο Μπέρμιγχαμ επειδή εδώ υπάρχει αδικία. Όπως οι προφήτες του 8ου αιώνα π.Χ. άφησαν τα χωριά τους και μετέφεραν το «Έτσι λέει ο Κύριος» πολύ πέρα από τα όρια των πατρίδων τους, και όπως ο Απόστολος Παύλος άφησε το χωριό του, την Ταρσό, και μετέφερε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού στα άκρα του ελληνορωμαϊκού κόσμου, έτσι και εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να μεταφέρω το Ευαγγέλιο της ελευθερίας πέρα από την πατρίδα μου. Όπως ο Παύλος, πρέπει να ανταποκρίνομαι συνεχώς στο αίτημα του Μακεδόνα για βοήθεια. Ο Παύλος υπέστη φυλακίσεις και διωγμούς για το Ευαγγέλιο, όπως ακριβώς και ο Κίνγκ, που φυλακίστηκε και δολοφονήθηκε για τον αγώνα του. Και οι δύο πίστευαν ότι ο πόνος μπορεί να μεταμορφώσει τον κόσμο.